βίντεο θα είναι ενός άντρα, οπότε δεν χρειάζεται να έχεις ησυχία. Ξεκίνησες? Ναι, εδώ και χώρο. Okay. Σαν να δω. Έχει πολύ γέλιο, Προφυλάσσουμε τα πνευματικά δικαιώματα. Σε προάλλες ψάχνουμε μια κρέπα να φτιάξουμε το ίντερνετ. Με έβριζε. Και έπρεπε να ανέβει κανονικό το βίντεο, να δεν το περνάω. Γέλιο. Λοιπόν, είπαμε Λίλα Πάους, Λαδέρφια και ένα μύτη. Σε γιατί κουνιέσαι? Δεν μπορώ να κάθομαι ρε φίλε, είναι εκνευριστικό, ναι. Εκνευρίζομαι. Δεν μπορώ. Τελικά μετά θα είναι κρέπα. Είπαμε Λίλα Πάους, Λαδέρφια και την τρίτα να συντήτες. Δεν είπανε πατατάκια. Ναι, πατατάκια. Α, ωραία. Βάζουμε πατατάκια. Κάνουμε και το Λαδέρφια. Και ο Θεός βοηθός. Πρώτα Φιλαδέλφια δεν βάζει. Θέλει. Κοίταξε, περιμένω και καινούργιες πραλίνες και πώς το λένε, οι φαρσιτούρες. Είχες πει κάτι νομίζω για μπάουντι. Το είχα πει σαν ιδέα, αλλά δεν το έχω εδώ. Περιμένω καινούργιες παραλίνες, άσπρη, πίτερ και τα σχετικά και περιμένω και φαρσιτούρες. Οι φαρσιτούρες είναι, αν δεν ξέρω Αυτό περιμένω και εγώ, να ρωτήσεις τι είναι οι φαρσιτούρες. Πες. Φαρσιτούρες είναι φρούτα, τα οποία είναι, τι είναι Χρήστο? Είναι κάτι ανάμεσα σε μαρμελάδα και σε σιρόπι. Και σε σιρόπι. Ο οποίο έχει μέσα ζωντανό φρούτο. Δηλαδή, ας πούμε, όταν παίρνεις καμιά τούρτα, αυτό από πάνω που είναι σαν ζελές, με κάτι φρούτα, αλλά καλή ποιότητα, όχι αυτό που βάζεις στο τέτοιο. Ναι, αυτό που βάζεις στις τούρτες είναι... Όταν αγκώνεις, το φρούτο είναι... Παντεσπάνι, πώς το λένε, ναι. Κατάλαβα. Παντεσπάνι το ψωμί. Όχι. Κατάλαβα. Η καλή ποιότητα, γιατί δεν μπορείς να βάλεις τώρα εκείνη την αηδία μέσα σε μια τέτοια κρέπα ή απ' έξω. Στη μαρμελάδα, το φρούτο το δαγκώνεις είναι πίτα στη ζάχαρη, είναι δηλαδή καραμελωμένο. Στη φαρσιτούρα το φρούτο βράζεται ξεχωριστά από τη σάλτσα. Τι πραλίνες θα θέλεις? Έλα. Τι πραλίνες? Περιμένω άσπρη, μαύρη και μπίτερ, τις κλασικές σε πρώτη φάση. Και μετά οι φαρσιτούρες θα είναι φράουλα, κεράσι, τι άλλο έχουμε? Μαυροκέρασο. Και τι άλλο? Καλά, ναι, συγκεκριμένα να αδειάσω εγώ, δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι το μαυροκέρασο, είναι αυτό που έχει Black Forest, που είναι ξινό. Είναι κεράσι ξινό. Μάλιστα. Ναι, είναι πολύ ιδιαίτερη γεύση. Με ρέντεν, δοκάριδο κι αυτό. Ναι, δυνατό κομμάτι. Τρελαίνομαι. Γενικώς το δοκάριδο είναι ωραίο. Πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι. Θέλουμε κάτι άλλο? Όχι. Την κρέπα μόνο. Και να μην πω ζωντανή. Όχι, εντάξει, καβαλέ, έκανα μια χαρά ζωντανή. Χέρι θέλεις? Χέρι. Χέρι. Το κλείνω. Θα τη βάλω και εδώ μέσα.